Για να μην σας κουράζω θα σας πω ένα διήγημα από την ζωή του οσίου, του οσιωτάτου συγχρόνου γέροντος του Παπαεφραίμ του Κατονακιώτη, που λίγοι τον εγνώρισαν, διότι ήταν απρόσιτος, δεν δεχόταν επισκέψεις. Και λίγοι τον έζησαν από κοντά. Εμείς όμως είχαμε την ευλογία να το ζούμε πολύ συχνά και πολύ κοντά, γιατί ήταν πνευματικός αδελφός του γέροντός μας. Και όντες και εμείς δίπλα στη Νέα Σκήτη, πηγαίναμε πολύ συχνά την εβδομάδα και λειτουργούσαμε εκεί, μέναμε μαζί τους και το γνωρίσαμε από κοντά. Μία φορά ήρθε λοιπόν ο Παπαεφραίμ, ο γέροντας ο Κατουνακιώτης από τα Κατουνάκια, στη Νέα Σκήτη, να δει τον γέροντά μας, τον πατέρα Ιωσήφ. Δρόμος, να πούμε, με τα πόδια, ένα αγιορείτικο περπάτημα, 2 ώρες γεμάτες. Και όταν λέμε περπάτημα, όχι στους δρόμους της Αθήνας, στα κατσάβραχα και τα βράχια της ερήμου του Αγίου Όρους, με τα ανεβοκατεβάσματα και όλα τα επικίνδυνα σημεία. Ήρθε 2 ώρες, κάθισε με τον γέροντα, μίλησα, ήρθε η ώρα να επιστρέψει πίσω, σχεδόν βράδυ. Πήγε να γράψει κάτι. Κάτι του είπε ο γέροντας, κάποια ονόματα να σημειώσει για την Θεία Λειτουργία. Πήρε ο γέροντας ο Παπαεφραίμ να τα σημειώσει και του έδωσε ένα στυλό ο γέροντας μας, ο πατήρ Ιωσήφ, να τα γράψει τα ονόματα. Του λέει Ιωσήφ, ωραίο το στυλό αυτό, πού το βρήκες? Ο Παπαεφραίμ δεν έβγαινε στον κόσμο, ο γέροντας μας καμιά φορά έβγαινε. Του λέει, το αγόρασα γέροντα από τη Θεσσαλονίκη. Πάρ' το και θα βρω άλλον εγώ θα του πάρω άλλο. Πάρ' το εσύ αφού σου άρεσε. Πολύ ωραίο, λέει, γράφει ωραία. Πρώτη φορά είδα τόσο ωραίο στυλό και μην φανταστείτε καμιά πένα δηλαδή αξίας. Πάρκερ ήταν, μάλλον και τα άλλα που ήταν μπικ, πότε ήταν μπικ. Αυτά τα παύτινα, κάτι κίτρινα που ήταν της εποχής εκείνης, που γράφανε έτσι λεπτά, μαύρα. Το πήρε τον μπικ το στυλό, έφυγε ο Παπαεφραίμ, πήγε πίσω. Εμείς είχαμε ένα τυπικό στην Σκήτη, λειτουργούσαμε τα μεσάνυχτα. Κάναμε την αγρυπνία μας, λίγο πριν την λειτουργία, 2 ώρες, 3 ώρες πριν, χτύπησε η πόρτα της καλύβας μας. Ποιος είναι τέτοια ώρα στην έρημο, θεοσκότεινα, και ο καιρός δύσκολος, ήταν έτσι προς το χειμώνα ο καιρός και ήταν γεμάτος. Δύσκολο πράγμα να περπατάς στην έρημο με αυτή τη σκοτεινή όλη. Ποιος είναι, ρωτάει ο γέροντας, ο Παπαεφραίμ. Τι θέλεις τέτοια ώρα, γέροντα, τι έπαθες? Ιωσήφ, πάρ' το στυλό πίσω, δεν μπορώ να προσευχηθώ. Μου έκλεψε την καρδιά μου. Πάρ' το πίσω, δεν το θέλω. Έμεινε άφωνος ο πατήρ Ιωσήφ. Λέει, άστο. Έβαλε μετάνοια και πέζεψε άλλες 2 ώρες πίσω. 2 ώρες να έρθει και 2 ώρες να πάει 4. Και άλλες 4 να πάει και να έρθει 8 ώρες οδηπορία. Για ένα στυλό. Και για ποιο λόγο? Διότι εχμαλώτησε την καρδία του. Τόσο πρόσεχαν οι πατέρες στην καρδιά τους. Δεν είπε θα το πάρω αύριο. Δεν είπε χαρά στο πράγμα, ένα στυλό, τώρα πεντοστυλό. Ποια είναι η αξία του και τι είναι η αμαρτία του. Δεν υπελόγισαν αυτό το πράγμα. Εχμαλώτησε την καρδία. Διότι τελικά ο αγώνας όλος που κάνουμε είναι να ελευθερώσουμε την καρδιά μας από την εμπάθεια, από τα πάθη, από την αμαρτία, από όλα αυτά που μας χωρίζουν από τον Θεό, που μπορεί να είναι και το παραμικρό πράγμα. Γι' αυτό και η φιλαργυρία δεν λογίζεται με το πόσα χρήματα έχεις, αλλά με το πώς τα έχεις και πώς τα χρησιμοποιείς. Μπορεί να έχεις 1 ευρώ και να είσαι φιλάργυρος. Μπορεί να έχεις 1 εκατομμύριο και να είσαι ελεύθερος. Δεν μετριέται με τα ποσά, μετριέται με την καρδιά.